Παιδί μου, αναρωτήθηκες ποτέ γιατί ενώ εξωτερικά η ζωή σου μοιάζει ήρεμη, μέσα στο μυαλό σου μένεται ένας ατελείωτος, σιωπηλός πόλεμος που σε εξαντλεί και σου κλέβει τη χαρά? Αυτές οι επίμονες σκοτεινές σκέψεις, οι πίκρες για όσους μας αδίκησαν, τα σενάρια που μας πνίγουν, είναι αυτό που ονομάζουμε λογισμούς. Όλοι έχουμε νιώσει αυτή την αόρατη πάλι να μας λυγίζει. Πόσες φορές δεν ταλαιπώρησες τον εαυτό σου αναλύοντας ξανά και ξανά πράγματα που σε πλήγωσαν? Ο Άγιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης, αυτός ο στοργικός παππούλης που έβλεπε βαθιά μέσα στις ψυχές σαν μια πνευματική τηλεόραση, γνώριζε πολύ καλά αυτόν τον πόνο. Έβλεπε πως ο πειρασμός μας πιάνει από το χέρι μέσω των λογισμών, προσπαθώντας να μας βγάλει από το μονοπάτι μας. «Πέταξέ τα από το κεφάλι σου, παιδί μου, τσάμπα βασανίζεσαι», έλεγε με εκείνη τη ζεστή, γεμάτη αγάπη φωνή του. Ήξερε πως ακόμα και όταν σιωπούμε, ο εσωτερικός θυμός διώχνει το Άγιο Πνεύμα, σκοτεινιάζει την ψυχή μας και πληγώνει μυστικά τους γύρω μας. Ελάτε να καθίσουμε νοερά κοντά του σήμερα, χωρίς καμία βιασύνη, να ακούσουμε τις πολύτιμες συμβουλές του και να μάθουμε πώς μπορούμε με την προσευχή να διώξουμε τους δαιμονικούς λογισμούς, βρίσκοντας ξανά την αληθινή γαλήνη της καρδιάς. Ο διαβολός μέσω των λογισμών σας τραβάει από το χέρι. Θα ήθελα να μιλήσω για το πώς να αντιμετωπίζουμε τους πονηρούς λογισμούς, καθώς αυτό το ζήτημα είναι πολύ σημαντικό και έχει μεγάλη βαρύτητα για κάθε άνθρωπο, ιδιαίτερα όμως για το χριστιανό. Όλοι γνωρίζουμε τι είναι ο νοερός αγώνας που ο σατανάς διεξάγει εναντίον μας. Από προσωπική εμπειρία και από την εμπειρία του πνευματικού πατρός που ο Θεός εδώρισε να γίνω, γνωρίζω ότι πάρα πολλοί άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν καλά τα ζητήματα του νοερού αγώνα και υποφέρουν πολύ. Όταν ρωτήσαμε κάποτε τον Πάτερ Πορφύριο για τον αγώνα εναντίον των λογισμών, μας απάντησε: «Περπατάτε στο δικό σας μονοπάτι. Έρχεται ο διάβολος και μέσω των λογισμών αρχίζει να σας τραβάει από το χέρι, προσπαθώντας να σας απομακρύνει από το μονοπάτι και να σας μπερδέψει. Εσείς όμως μην εμπλακείτε σε συζήτηση ή σε λογομαχία μαζί του, αλλά συνεχίστε να περπατάτε στο δικό σας μονοπάτι. Κι έτσι, αυτός θα σας τραβάει από το χέρι και εσείς προχωράτε και κάποια στιγμή θα κουραστεί και θα σας αφήσει ήσυχους. Πετάξτε το από το μυαλό σας». Μου τηλεφώνησε ένας φίλος και μου μετέφερε ότι ο Πάτερ Πορφύριος θα ήθελε να μιλήσει μαζί μου γιατί είδε στους λογισμούς μου κάτι που τον ανησύχησε. Πήγα αμέσως στο γέροντα και μου είπε: «Εχθές πρόσεξα ότι σκέφτεσαι πάλι πολύ για εκείνο το θέμα, για το οποίο, όπως συμφωνήσαμε, δεν πρέπει πλέον να σκέφτεσαι. Επειδή παραδίδοντας τον εαυτό σου σε τέτοιες σκέψεις, πνευματικά βλάπτεσαι. Αυτό με ανησύχησε και ζήτησα από το φίλο σου να σου ζητήσει να έρθεις εδώ, για να σε προειδοποιήσω ξανά και να σου ζητήσω στο εξής να είσαι πιο προσεκτικός. Πέταξε, παιδί μου, όλα αυτά από το κεφάλι σου, γιατί απλώς βασανίζεις μάταια τον εαυτό σου». Ήμουν κατάπληκτος. Στην πραγματικότητα, όλα έγιναν ακριβώς όπως είπε ο γέροντας. Κατανοώντας το λάθος μου, τον ευχαρίστησα. Μου έδωσε κι άλλες συμβουλές για το πώς να αντιμετωπίζω με μεγαλύτερη επιτυχία τους πειρασμούς. Ο Πάτερ Πορφύριος δούλευε σαν μια υπερτηλεόραση που αντιλαμβάνεται όχι μόνο τις ορατές εικόνες, αλλά και τις αόρατες πνευματικές απεικονίσεις. Πέρυσι,
Λόγω μιας άδικης κατηγορίας, άρχισαν να με πνίγουν πικρές σκέψεις για κάποιους ανθρώπους που μου επέφεραν άδικη κατηγορία. Ο γέροντας αμέσως χτύπησε τον κόδωνα του κινδύνου λόγω της, όπως είπε, επιθετικής μου κατάστασης. Αντιτείνοντάς του, είπα ότι δεν είπα ούτε μία εχθρική λέξη εναντίον των θυματοποιών μου και δεν έκανα καμία αντίδραση. Απλώς με είχαν κυριεύσει πικροί λογισμοί, αλλά κρατιόμουν και εξωτερικά ήμουν απόλυτα ήρεμος. Τότε ο γέροντάς μου αποκάλυψε άλλο ένα μυστικό του πνευματικού αγώνα. Όσο άδικη κι αν είναι η κατηγορία εναντίον σου, δεν πρέπει να δυσαρεστηθείς ούτε εσωτερικά. Και αυτό είναι κακό, επειδή η αρχή του κακού είναι οι πονηροί λογισμοί. Όταν στεναχωριέσαι και δυσαρεστείσαι, ακόμα κι αν είναι μόνο στο μυαλό, τότε καταστρέφεις την πνευματική σου διάπλαση. Εμποδίζεις το Άγιο Πνεύμα να δράσει και επιτρέπεις το διάβολο να πολλαπλασιάσει το κακό. Πάντα προσεύχου, αγάπα και συγχώρεσαι, διώχνοντας από μέσα σου κάθε κακό λογισμό. Ο αγαπητός γέροντας Πορφύριος, με την ατέλειωτη τρυφερότητά του, μας συμβούλευε πάντα να φυλάμε την καρδιά μας από κάθε σκέψη που σκοτεινιάζει. Σαν ένας παππούς που κάθεται δίπλα μας, μας θύμιζε με αγάπη ότι η ψυχή μας είναι τρυφερή και ότι οι σκέψεις μας έχουν δύναμη. Ας προσέχουμε λοιπόν, παιδιά μου, τι φυλάμε μέσα στην καρδιά μας. Γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα τα δρόμια, και προς το Θεό και προς τον πλησίον μας. Όλοι αυτοί οι πνευματικοί είναι ενεργοί. Ο καθένας εκτελεί το έργο του. Τα έργα των πονηρών πνευμάτων, διαβολές, συκοφαντίες, ψέματα, διχόνοια, βασκανίες και ούτω καθεξής. Τα έργα των αγαθών πνευμάτων, η υπηρεσία προς όσους επιδιώκουν να κληρονομήσουν την Βασιλεία του Θεού. Δεν μπορείς να κρύψεις την κακή διάνοια. Μέσω μας ασκεί την αρνητική της επίδραση πάνω σε εκείνον για τον οποίο κακοσκοπούμε. Αυτό συμβαίνει ακόμη και από απόσταση και ο άνθρωπος μπορεί να μην αντιλαμβάνεται καν γιατί ξαφνικά αισθάνεται αντιπάθεια προς εμάς. Επομένως, πρέπει να είμαστε καθαροί την καρδιά. Από Ματθαίον 5:8. Καθαροί όχι μόνο από τις πονηρές πράξεις, αλλά και από τις πονηρές διανοίες, ιδιαίτερα από την μνησικακία, τον κατακριτικό λογισμό. Ο γέροντας δεν έβλεπε ένοχους τους γύρω του. Ο σύγχρονος Φαρισαίος, όποιος και αν είναι, άνθρωπος υψηλών ηθικών αξιών ή ανήθικος, βρίσκει ευχαρίστηση στο να κάνει όλους όσους τον περιβάλλουν ένοχους και νομίζει ότι με αυτόν τον τρόπο υπηρετεί την αλήθεια, ενώ ο ίδιος είναι υπερήφανος και πραγματικά ένοχος. Δεν συνειδητοποιεί την ενοχή του, την αρνείται και επιμελώς επιδεικνύει την ενοχή των πλησίων του. Ο γέροντας με τη ζωή του δίδασκε ότι ο χριστιανός πρέπει να κινείται στην αντίθετη κατεύθυνση. Οφείλει να δέχεται ήρεμα την κριτική και ταυτόχρονα να προσπαθεί να μην κάνει πράξεις που προκαλούν καταδίκη, να μην κάνει κανέναν προσωπικά ένοχο και με προσευχή στα χείλη «Ναι, Κύριε Βασιλιά, χάρισέ μου να βλέπω τα δικά μου αμαρτήματα και να μην κατακρίνω τον αδελφό μου». Να μετανοεί για να απελευθερωθεί από τα δικά του αμαρτήματα και να συγχωρεί ειλικρινά όσους τον κατακρίνουν. Μην κατακρίνεις, ακόμα κι αν βλέπεις την αμαρτία. Να είσαι προσεκτικός. Πρόσεχε να μην κατακρίνεις κανέναν, μου είπε κάποτε ο πατήρ Πορφύριος και μου διηγήθηκε την ακόλουθη ιστορία για να αποφύγω ακόμη και την παραμικρή κατακρίση
όσο σωστός και να νομίζω τον εαυτό μου. Μια γυναίκα πήγε σε ένα ιερέα για εξομολόγηση. Άρχισε λέγοντας «Στο σώμα της γυναίκας, σύμφωνα με την παράδοση, φοράνε κάτω από τα επάνω ρούχα και υποφόρια». Έτσι, αφού εξομολογήθηκε, ετοιμαζόταν να γυρίσει σπίτι. Αλλά είχε τον κανόνα να ευχαριστεί πάντα τον ιερέα με κάτι και το έκανε με μεγάλη χαρά. Έτσι, σήκωσε λίγο τον κρόσο του φορέματός της για να πάρει από την τσέπη του υποφορείου κάποια χρήματα, αλλά από απροσεξία σηκώθηκε λίγο και το υποφόριο. Εκείνη τη στιγμή ένα άλλο άτομο μπήκε στο εξομολογητήριο και είδε όλη αυτή την εικόνα, τον ιερέα και τη γυναίκα που δεν είχε παρατηρήσει την avεξιότητά της. Υπέβαλε παράπονο, κατηγορώντας τον ιερέα για ανήθικη συμπεριφορά. Αυτός ο ιερέας απαγορεύτηκε από την ιεροπραξία για 3 μήνες. Όλους αυτούς τους 3 μήνες της απαγόρευσής του, αυτός ο ιερέας ευχαριστούσε και δοξολογούσε το Θεό που του έδωσε μια τέτοια δοκιμασία. Η χαρά του ήταν απέραντη. Βλέπεις τι λάθος έκανε αυτός ο αδελφός. Είδε μια σκανδαλιστική εικόνα και καταδίκασε τον ιερέα, ενώ όλα ήταν διαφορετικά από ό,τι του παρουσίασε ο Σατανάς. Γι' αυτό σου λέω, να είσαι προσεκτικός, πολύ προσεκτικός. «Καλά, γέροντα», απάντησα. «Θα είμαι προσεκτικός». Δεν είναι όλοι όσοι διαπράττουν έγκλημα εγκληματίες. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι που διαπράττουν εγκλήματα κακοποιοί. Ας είναι ανέστητοι αν θέλετε, αλλά τέτοιους ανθρώπους με πέτρινες καρδιές, στην πραγματικότητα υπάρχουν πολύ λίγοι. Πολλοί από αυτούς εμπλέκονται σε δύσκολες καταστάσεις και εκείνη τη στιγμή το κακό τους πιάνει στην αγκαλιά του και κάνουν ένα μοιραίο λάθος. Ο πατήρ Πορφύριος έλεγε «Αλλά δεν είναι όλοι όσοι διαπράττουν εγκλήματα, δολοφόνοι και κακοποιοί. Αυτοί οι άνθρωποι στερούνται του προστατευτικού φραγμού. Δεν παλεύουν με τον εαυτό τους, δεν εξομολογούνται και δεν μεταλαμβάνουν, δεν προσεύχονται, δεν προσπαθούν να διορθωθούν. Έχουν καλές ψυχές, αλλά ζουν, όπως λέμε στην καθομιλουμένη, σαν σε πανδοχείο. Το κακό τους πιάνει στα δίχτυα του και τους οθεί στη δολοφονία και σε άλλα εγκλήματα. Ωστόσο, πολύ σύντομα μετανοούν, βασανίζονται, νιώθουν σαν να βρίσκονται στην κόλαση. Δεν θέλω να δικαιολογήσω το έγκλημα, αλλά οι ένοχοι, οι αμαρτωλοί, δεν παύουν να παραμένουν άνθρωποι, πληγωμένοι άνθρωποι. Καταδικάζοντας τον αδελφό μας, τον οθούμε σε ακόμη μεγαλύτερη πτώση. Είχα αμφιβολίες αν ενέργησα σωστά σε μια κατάσταση. Το ανέφερα στον πάτερ Πορφύριο. Μια Κυριακάτικη πρωί μετά τη Θεία Λειτουργία, ένας γνωστός μου με προσκάλεσε στο σπίτι του. Στην αυλή είχαν στήσει ένα ψισταριά με κάρβουνα και άρχισαν να ψήνουν κρέας. Αποφάσισα να βοηθήσω. Άρχισα να ανακατεύω τα καυτά κάρβουνα. Εκείνη τη στιγμή, ο γιος τους, μαθητής, που ποτίζει δίπλα τα λουλούδια, άρχισε ξαφνικά να χύνει νερό κατευθείαν στη φωτιά. Δεν ξέρω γιατί το έκανε αυτό. Αν ήταν απλή απροσεξία, ανόητη φάρσα ή θρασίτητα, δεν ξέρω. Τα κάρβουνα σβήστηκαν. Το νερό μου λέρωσε όλο το κοστούμι. Αρχικά σαστίστηκα πολύ, αλλά αφού συνήλθα, αποφάσισα να μην κάνω θόρυβο. Καθάρισα στα γρήγορα τα ρούχα μου και χωρίς να πω τίποτα σε κανέναν, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα, ξανάρχισα να ανακατεύω τα κάρβουνα. Οι γονείς άρχισαν να μαλώνουν το γιο τους. Δεν ξέρω αν ενέργησα σωστά που δίγαλα ή αν έπρεπε κι εγώ να δώσω ένα μάθημα στο αγόρι. Ο γέροντας απάντησε «Ενέργησες απόλυτα σωστά.
όταν ο αδελφός μας φάλει, πρέπει να βαστάξουμε τον πειρασμό του. Η αληθινή αγάπη μας παρακινεί να κάνουμε θυσίες για τον πλησίον μας, μιμούμενοι το Χριστό, ο οποίος, όταν τον καρφώνανε στο σταυρό, παρακάλεσε τον ουράνιο πατέρα του να συγχωρήσει εκείνους που τον σταύρωναν, γιατί δεν γνώριζαν τι έκαναν. Με την καταδίκη μας, αποφεύγοντας μια τέτοια θυσία, οθούμε τον αμαρτωλό αδελφό σε ακόμη μεγαλύτερη πτώση, ενώ με τη σιωπηλή θυσία της αγάπης μας και τη μυστική προσευχή μας για Αυτόν, ξυπνούμε τη συνείδησή Του. Αυτή ξυπνάει, τον καταδικάζει, τον οδηγεί στη μετάνοια και αυτός διορθώνεται. Με τη σιωπή σου βοήθησες το αγόρι. Για άλλη μια φορά θαύμασα τη σύνεση και την αγάπη του γέροντα. Ας μην κατακρίνουμε, αλλιώς ο Θεός θα επιτρέψει και σε μας να πέσουμε στις ίδιες αμαρτίες. Ο Πάτερ Πορφύριος συμβούλευε να μην κατακρίνουμε τους άλλους ούτε για τις αμαρτίες τους, γιατί τότε ο Θεός επιτρέπει και σε μας να πέσουμε στις ίδιες αμαρτίες. Αφηγούνταν. Μία νοικοκυρά στο χωριό, ενώ άναβε το φούρνο για να ψήσει ψωμί, διανοητικά φαντάστηκε με πόση ευχαρίστηση θα έψινε ζωντανή μέσα στο φούρνο μία κοπέλα από το διπλανό χωριό που είχε μείνει έγκυος από άγνωστο. Μετά από μερικά χρόνια, ενώ ο άντρας αυτής της γυναίκας βρισκόταν στο εξωτερικό, αυτή έμεινε έγκυος από κάποιον συγχωριανό της. Γι' αυτό ο Θεός μας προστάζει να μην καταριόμαστε κανέναν, ούτε τους εχθρούς μας, αλλά να ευλογούμε όλους. Να ευλογούμε ακόμη και τους εχθρούς. Δεν κατέκρινε κανέναν για τις πεποιθήσεις του. Το κύριο χαρακτηριστικό γνώρισμα του Πάτερ Πορφύριου ήταν ότι δέχονταν όλους. Δέχονταν τους σκεπτικιστές, τους άθεους, δέχονταν ακόμη και γκουρού, χωρίς να κατακρίνει κανέναν για τις πεποιθήσεις του. Ωστόσο, στις συζητήσεις του τόνιζε πάντα ότι η αλήθεια βρίσκεται στο Χριστό και στην Ορθόδοξη πίστη. Αυτή η ανοιχτότητα που ήταν τόσο χαρακτηριστική του γέροντα, η ανοιχτότητα στην προσδοκία όλων και των πάντων, αντανακλούσε για μας τον τρόπο δράσης του Θεού, ο οποίος θέλει να γίνουμε καλύτεροι, πιο καθαροί, πιο κοντά στη σωτηρία μας. Αυτός ήταν ο κανόνας του Πάτερ Πορφύριου. Δεν κατέκρινε, αλλά υπέτασε όλους. Είχε το χάρισμα να αλλάζει τους ανθρώπους. Θα αναφέρω μια περίπτωση με μια καθηγήτρια Γαλλίδα, η οποία γνωρίζοντας για το χάρισμα της διακρίσεως του Πάτερ Πορφύριου, ήθελε να τον δοκιμάσει. Αυτή η Γαλλίδα ήταν σε ένα συνέδριο που έγινε στην Ιαπωνία και αφορούσε το ζήτημα των γκουρού. Λοιπόν, μια μέρα πήγε στο γέροντα, χωρίς να αναφέρει ούτε με μία λέξη τη συμμετοχή της στο συνέδριο. Ο Πάτερ Πορφύριος, όπως πάντα, άφησε τη συζήτηση να κυλήσει ελεύθερα. Η Γαλλίδα ρώτησε όλα όσα ήθελε να μάθει και κάποια στιγμή άρχισαν να μιλούν για γκουρού. Τότε ο γέροντας τη ρώτησε «Μα στην εκείνη τη σύνοδο που ήσασταν πρόσφατα, ο κύριος που καθόταν δίπλα σας δεν σας απάντησε τίποτα στο ερώτημα που μου κάνετε τώρα?» Και ανέφερε με όνομα αυτό το άτομο που ήταν χριστιανός. Η Γαλλίδα σοκαρίστηκε. Πράγματι είχε συζητήσει αυτό το ζήτημα με το άτομο για το οποίο της υπενθύμησε ο γέροντας. Κατάλαβε η δασκάλα ότι ο πατήρ Πορφύριος ήταν πραγματικά ένας θεοφώτιστος άνθρωπος. Μην καταδικάζετε το κακό, αλλά διορθώνετε το. Ο γέροντας ήταν ειδικός και θεραπευτής, που γιατρεύει όχι μόνο τις ανθρώπινες ψυχές, αλλά διορθώνει και τις σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων. Μου έλεγε
Στόχος μας δεν είναι να καταδικάσουμε τον άνθρωπο, αλλά να τον διορθώσουμε. Αν καταδικαστεί ένας άνθρωπος, μπορεί να φτάσει σε πλήρη αποδιοργάνωση, ενώ αν δείξουμε κατανόηση να τον στηρίξουμε, τότε θα σωθεί. Ο αμαρτωλός πρέπει να τον συναντάμε με αγάπη και να σέβονται την ελευθερία του. Όταν στο σπίτι κάποιος ρίχνει ένα βάζο και αυτό σπάει, συνήθως μας κυριεύει ο θυμός. Αλλά αν σε αυτή την κρίσιμη στιγμή, δείχνοντας κατανόηση και συγχώρεση, ανεβούμε πάνω από ό,τι συνέβη, τότε θα κερδίσουμε την ψυχή μας και την ψυχή του αδελφού μας. Σ' αυτό συνίσταται όλη η πνευματική ζωή. Μία κίνηση προς τα πάνω μέσα στις δοκιμασίες και τις θλίψεις. Μία μετάβαση από τον αγανακτισμένο εγωισμό στην κατανόηση και την αγάπη. Οι μετανοίες, από τις μετανοίες διπλό όφελος. Στους πνευματικούς του παιδιά, ο πατήρ Πορφύριος συμβούλευε κατά την προσευχή να κάνουν μετανοίες και όσο το δυνατόν περισσότερες. Αυτόν τον κανόνα τηρούσε και ο ίδιος. Ομολογώ λίθαργα να κάνω μετανοίες. Ωστόσο, ο γέροντας, κατά τη χάρη του Θεού, το γνώριζε αυτό και σε μια συζήτηση μαζί μου ξανά άγγιξε το θέμα. Όντας, όπως πάντα, πολύ τακτικός, δεν με ρώτησε κατευθείαν αν κάνω μετανοίες και τότε ήμουν ακόμη νέος. Ξαφνικά μου μίλησε για τη σωματική άσκηση, το όφελός της για τον οργανισμό του ανθρώπου. Αρχικά σκέφτηκα ότι αυτή η συζήτηση δεν είχε καμία σχέση με την προσευχή. Ο πατήρ Πορφύριος μου μιλούσε για διάφορα είδη ασκήσεων και από επιστημονική άποψη εξηγούσε ποιους μυς αναπτύσσουν. Μιλήσαμε και για τους κοιλιακούς μυς και με ρώτησε αν ξέρω ποιες ασκήσεις συμβάλλουν στην ανάπτυξή τους. Φυσικά απάντησα ότι δεν ξέρω. Ωστόσο, εσύ ως φοιτητής του Πανεπιστημίου θα έπρεπε να το γνωρίζεις αυτό, μου παρατήρησε ο γέροντας. Αλλά αφού δεν ξέρεις, τότε θα σου πω τώρα. Αλλά πρώτα θα κάνω μια ερώτηση. Κάνεις μετανοίες? Αφού ξέρετε γέροντα ότι δεν κάνω, τότε γιατί ρωτάτε, απάντησα. Το ρώτησα μόνο για να σου πω ότι οι καλύτερες ασκήσεις για τους κοιλιακούς μυς είναι οι μετανοίες. Μη γελάς, πολύ σύντομα θα πιστείς μόνος σου. Είναι αλήθεια. Από τις μετανοίες διπλό όφελος, τόσο για την ψυχή όσο και για το σώμα αυτού που τις κάνει, αρκεί να μην τις εκτελούν απλά ως σωματική άσκηση. Η ψυχή ωφελείται γιατί με τις μετανοίες ο άνθρωπος ζητάει από το Θεό συγχώρεση και έλεος και το σώμα επίσης δυναμώνει με τις μετανοίες, αν και πολλοί άνθρωποι δεν το γνωρίζουν αυτό. Εξάλλου, οι μετανοίες είναι εξαιρετική άσκηση για τους κοιλιακούς μυς. Δεν το λέω σε όλους, αφού κάποιοι μπορεί να με παρεξηγήσουν, αλλά εσύ με καταλαβαίνεις. Και να θυμάσαι ακόμα, δεν πρέπει να συζητάς αυτό το θέμα με άλλους ανθρώπους. Θα σου συμβούλευα να κάνεις όσο το δυνατόν περισσότερες μετανοίες. Άρχισε με λίγες μετανοίες, μετά κάθε μέρα πρόσθετε λίγο, μέχρι να δεις ότι έφτασε στο μέτρο σου και μεγαλύτερος αριθμός θα είναι πάνω από τις δυνάμεις σου. Με άλλα λόγια, το ίδιο το σώμα θα μας δώσει το σήμα «αρκετά». Έτσι προσδιορίζουμε το μέτρο μας. Δεν είναι απαραίτητο κάθε μέρα να κάνουμε τον ίδιο αριθμό μετανοιών. Πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη και την πνευματική μας διάθεση και την κούραση και την υγεία μας. Σημαντικό είναι μόνο ένα, να κάνουμε τις μετανοίες με αίσθημα ειλικρινούς μετάνοιας για όλες τις αμαρτίες μας και από όλη μας την ψυχή να ζητάμε από τον Κύριο συγχώρεση. Μπορούμε σε κάθε μετάνοια να λέμε την προσευχή «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον με».
Καλύτερος συνδυασμός προσευχής και μετανοιών ίσως δεν υπάρχει. Και ο Κύριος όχι μόνο θα μας ακούσει, αλλά και θα μας συγχωρήσει, αρκεί να απευθυνόμαστε σε Αυτόν όχι μόνο με τα χείλη, αλλά να Τον επικαλούμαστε από το βάθος της ψυχής μας. Δεν έχει σημασία αν ο άνθρωπος είναι κοντά στο Θεό ή είναι αμαρτωλός και μπερδεμένος στα δίκτυα που έστησε ο διάβολος. Όλοι μας πρέπει να θυμόμαστε ότι ο Ιησούς σταυρώθηκε όχι για τους πιστούς και τους δικαίους, αλλά για τους άπιστους και τους αμαρτωλούς. Ο ίδιος ο πατήρ Πορφύριος πάντα κατά την προσευχή έκανε αναρρύθμιτες μετανοίες. Οι μετανοίες από τα παιδικά του χρόνια είχαν μπει στο έθιμό του. Βεβαίως, τότε έκανε περισσότερες μετανοίες από ό,τι στα γυρατιά του, όταν δυστυχώς οι αχώριστοι σύντροφοί του έγιναν ανίατες οδυνηρές ασθένειες. Εξαιτίας αυτών, πλέον δεν μπορούσε να δίνεται στους ανθρώπους όσο χρειαζόταν ή τουλάχιστον όσο αυτός επιθυμούσε. Στις μετανοίες, το σώμα συμμετέχει και αυτό στην προσευχή. Ο πάτερ Πορφύριος δίδασκε λόγια σωτηρίας και έφερνε ανάπαυση στις βασανισμένες ψυχές μας. Μιλούσε πάντα απλά, χωρίς προκαθορισμένο σχέδιο συνομιλίας, συνάντησης, ομιλίας κλπ. Καθισμένος πάνω σε ένα βράχο ή απευθείας στο χώμα, μας ανοίγει τα αληθινά μυστικά της πίστεώς μας, της πνευματικής ζωής, μιλώντας για τη μεγάλη σημασία των μετανοιών και δείχνοντάς μας πρακτικά πώς πρέπει να γίνονται σωστά. Ο γέροντας μας εξηγούσε τη σημασία της συμμετοχής του σώματος στην προσευχή. Μιλούσε για την ενότητα της ψυχοσωματικής ουσίας του ανθρώπου. Σε αυτή την ενότητα έβλεπε τη βάση της ύπαρξης του ανθρώπου, της μορφής του. Επιπλέον, σε αυτή έβλεπε τη δυνατότητα θεραπείας διαφόρων ασθενειών. Η αξία των μετανοιών. Μια συμμετρικό ψηλό κορίτσι πήγαινε συχνά στο γέροντα για συμβουλή. Όπως μας διηγήθηκε, της άρεσε γυμναστική, η οποία μετά από εντατικές μελέτες στο πανεπιστήμιο της χρησίμευε ως ξεκούραση. Ο πάτερ Πορφύριος, ο οποίος χάρη στα χαρίσματά του μπορούσε ακόμη και σε λογίους άνδρες να υποδείξει τις σωστές λύσεις στις επιστημονικές τους έρευνες, της είπε ότι η καλύτερη γυμναστική είναι οι μετανοίες. Ο χριστιανός, αφού σταυρωθεί, γονατίζει και αγγίζει με το κεφάλι τη γη και στη συνέχεια σηκώνεται και επαναλαμβάνει ξανά και ξανά, ενώ η ψυχή του κραυγάζει προς το Θεό με τα λόγια του τελώνει. Ο Θεός ηλάσθη τίμη το αμαρτωλό. Από το Λουκά 18-13. Κάνοντας μετανοίες, ο άνθρωπος μπορεί να προσεύχεται και με τα δικά του λόγια, όπως τον φωτίζει το Άγιο Πνεύμα. «Εκείνο τον χρόνο που ξοδεύει στη γυμναστική», της είπε ο γέροντας, «θα μπορούσες να τον αφιερώνεις στις μετανοίες». Μετά τις μετανοίες, ο άνθρωπος αισθάνεται στην ψυχή του χαρά, μεγάλη ηρεμία και ειρήνη. Όσον αφορά το σώμα, δεν μένει ούτε ένα μέλος, ούτε ένα όργανο που να μην ασκηθεί σε αυτή την άσκηση και να μην λειτουργεί καλύτερα. Ο ίδιος ο Χριστός, όπως μαρτυρά ο Ευαγγελιστής, για να υπογραμμίσει τη σημασία των μετανοιών, βρίσκοντας στον κήπο της Γεθσιμανής, απομακρύνθηκε από τους συντρόφους του σε απόσταση πεταμένης πέτρας και γονατίζοντας προς τη γη, έκανε μετανοίες. Οι μετανοίες ωφελούν τόσο την ψυχή όσο και το σώμα. Γι' αυτό οι ασκητές τόσο σπάνια υποφέρουν από εγκεφαλικά, καρδιακά νοσήματα, έμφραγμα κλπ. Οι αρτηρίες, τα αγγεία τους, χάρη στις μετανοίες, διατηρούνται καλά. Τα λίπη διαλύονται. Έτσι, μετά τις μετανοίες,
Έναν άνθρωπο, ας πούμε, μπορεί κανείς να το συγκρίνει με ένα αυτοκίνητο που έχει περάσει από το συνεργείο και έχει κάνει καλή σέρβις. Οι μετανοίες έχουν θεϊκή και όχι ανθρώπινη προέλευση. Και κρίμα είναι για εκείνον τον άνθρωπο που δεν έχει ανακαλύψει τα μυστικά τους. Για παράδειγμα, οι κοσμικοί άνθρωποι, βεβαρημένοι από πολλές ασχολίες, όταν πριν τον ύπνο κάνουν έναν αριθμό μετανοιών, απελευθερώνονται από τις ματαιώσιμες σκέψεις τους, έρχονται σε μια ειρηνική διάθεση και δεν υποφέρουν από αϊπνία. Οι μετανοίες είναι η εθελούσια θυσία μας. Ο Πάτερ Πορφύριος συμβούλευε κατά την προσευχή να κάνουμε μετανοίες κατά τις δυνάμεις μας. Έλεγε: «Όταν προσεύχεστε, κάντε και μετανοίες κατά τις δυνάμεις σας. Και βεβαίως θα κουράζεστε. Αλλά όταν η προσευχή συνοδεύεται από εθελούσια θυσία, γίνεται πιο ευάρεστη στο Θεό και πιο αποτελεσματική». Αντί για μετανοίες, μια φορά μας είπε ο γέροντας, «Πρόσφατα μου έφεραν έναν ποδηλατικό στατικό για να ασκούμε πάνω του για το σώμα μου. Ζήτησα συμβουλή από καρδιολόγο και μου είπε ότι μέτριες ασκήσεις σε αυτόν τον στατικό θα μου ήταν χρήσιμες. Ξυπνάω στις 2 ή 3 τα ξημερώματα, το μυαλό μου είναι διαυγές και αρχίζω τον κανόνα της προσευχής μου. Έπειτα, αντί για μετανοίες, χωρίς να σταματώ να κάνω την προσευχή μου, ασκούμε στον ποδηλατικό στατικό». Και έτσι, αγαπητέ μου, βλέπεις πόσο μεγάλη χάρη κρύβουν οι απλές, ειλικρινείς προσκυνήσεις. Ο Άγιος μας Πορφύριος, με την πραότητα και τη σοφία του, μας δείχνει ένα δρόμο τόσο απλό, τόσο προσγειωμένο. Δεν είναι βάρος, είναι δώρο. Είναι η προσευχή που γίνεται σώμα, η υπακοή που γίνεται ευλογία για ψυχή και σάρκα. Μη την αγνοείς αυτή τη μυστική θέρμη, αυτή τη θεϊκή μηχανή επισκευής που μας δίνεται τόσο ελεύθερα. Ας μη μένουμε ξένοι στην χάρη της. Όπως ο γέροντας, έτσι και εμείς, με το δικό μας τρόπο και στις δυνάμεις μας, ας προσφέρουμε στον Κύριο αυτή τη μικρή, γνήσια θυσία της προσευχής με το σώμα. Θα κουραζόμαστε, ναι, αλλά η κούραση θα γίνεται ειρήνη και η προσφορά θα ανθίζει σε χαρά. Να είσαι ευλογημένος, παιδί μου. Ο Θεός να σε φυλάει πάντα.